ίσως βαθμούς. Κακουτά. Κόντρα για τους φιλοξενούμενους. Ο Εμπάρμπα από τις κόντρες ξανά στον Κακουτά. Για να δούμε τον Γάλλο. Περνάει για τον Μανούτσο. Μανούτσο 0-1. Στο 93 η Ράγιο Βαγεκάνο κλέβει το μάτς με τον Αγκολέζο. Πρόσωπο του παιχνιδιού, ο πρώην επιθετικός του Παναθηναϊκού, της Manchester United, έχει γυρίσει ένα κάρο ομάδες. Τα τελευταία χρόνια ήταν στην Valladolid και αυτοί δανεικό τον έδιναν. Ματέους Μανούτσο Κονσάλβες υπογράφει το μάτς που ανοίγει την 8η αγωνιστική της Λα Λίγκα. Ο Ρομπέρτο έχει παράπονα από την άμυνα. Ο Μανούτσο μπήκε ως αλλαγή στο 82 και σκοράρει. Εδώ η φάση. Φεύγουν στην αντεπίθεση με τον Εμπάρμπα οι φιλοξενούμενοι. Ο Κακουτά βλέπει στην πλάτη του την κίνηση του Μανούτσο. Εξαιρετικό πλασέ από τον Αγκολέζο. 0-1 η Ράγιο στις καθυστερήσεις. Πάγωσε το Λος Κάρμενες. Για να προλαβαίνουν οι γηπεδούχοι να κάνουν σέντερ. Είναι λίγο σκληρό, αλλά συχνά πυκνά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Ο Βαγεκάνο δεν είχε εμφανίσει